Εφόσον επιλέξαμε να δηλώσουμε ποιες είναι οι μη διαθέσιμες ώρες μας, εμφανίστηκε η συγκεκριμένη οθόνη πάνω στην οποία μπορώ να μαρκάρω περιοχές οι οποίες δεν θα χρησιμοποιηθούν από το My Visit Planner για προγραμματισμό δραστηριοτήτων. Το ταξίδι μου είναι 24 με 28 Νοεμβρίου, άρα πρέπει να πάω στην επόμενη εβδομάδα. Ας υποθέσουμε ότι το πρωί της Τετάρτης έχω μία συνάντηση από τις 8 μέχρι τις 2, τις 3. Αποθήκευση, είτε της έδωσα όνομα, ας τις γράψω meeting, αποθήκευση. Και έστω ότι το βράδυ της Πέμπτης είμαι καλεσμένος σε ένα δείπνο, οπότε από τις 8 μέχρι τις 11 το βράδυ, dinner, αποθήκευση. Οπότε 26 του μηνός και 27 του μηνός βλέπουμε ότι υπάρχουν δύο διαστήματα κατά τα οποία δεν είναι διαθέσιμος. Πατάω επόμενο.